Γεια σας φίλοι μου. Στο βίντεο αυτό θα παρουσιάσουμε το βενζινοκίνητο αλυσοπρίνο της Nakayama, το PC5610. Το PC5610 έρχεται με δίχρονο αερόπυξτο βενζινοκινητήρα στα 54,5 κυβικά εκατοστά, έχει ισχύ 3,5 ύπους, λάμα με μήκος 50 εκατοστά, βήμα 0,325 της ίντσας, πάχος οδηγού 1,5 χιλιοστά και βάρος που αγγίζει τα 5,2 κιλά, χωρίς να έχουμε τοποθετημένη τη λάμα και την αλυσίδα. Ανοίγοντας τη συσκευασία, βλέπουμε το πριόνι τυλιγμένο σε νάιλον σακούλα και βγάζοντάς την, βλέπουμε ένα κλασικό αλυσοπρίωνο με τα απολύτως απαραίτητα, με μόνη παρατήρηση την απουσία της φούσκας βενζίνης λόγω της ύπαρξης του συστήματος Easy Start ή εύκολης εκκίνησης. Συνεχίζουμε με το πλευρικό καπάκι, με το φρένο της αλυσίδας, την λάμα μήκους 50 εκατοστών με γρανάζι, την θήκη της λάμας, το δοχείο μίξης βενζίνης λαδιού, την αλυσίδα, τα μεταλλικά δόντια για το κόψιμο κορμών, το μπουζόκλειδο, τη φλάτζα συγκράτησης λαδιού που μπαίνει ανάμεσα στην αντλία λαδιού και τη λάμα, το κατσαβίδι, τα παξιμάδια συγκράτησης της λάμας, τις βίδες τύπου Allen για τη συγκράτηση των δοντιών μαζί με το αντίστοιχο κλειδί. Και φυσικά εγχειρίδιο οδηγιών στα ελληνικά και στα αγγλικά με εικόνες. Πάμε να συναρμολογήσουμε το πριόνι, ξεκινώντας με την τοποθέτηση των μεταλλικών δοντιών στην αντίστοιχη θέση και με πολύ καλό σφίξιμο των βιδών τους. Στη συνέχεια θα τοποθετήσουμε την χάρτινη φλάτζα περνώντας τις τρύπες στις αντίστοιχες θέσεις, εξασφαλίζοντας έτσι ότι δεν θα έχουμε διαρροή λαδιού, αλλά θα πηγαίνει όλο στη λάμα για τη λίπανσή της. Έπειτα τοποθετούμε τη λάμα περνώντας τις βίδες συγκράτησής της στην αντίστοιχη εγκοπή, φροντίζοντας ώστε η άκρη της να ακουμπάει στο γρανάζι της καμπάνας. Παίρνουμε την αλυσίδα και αφού βεβαιωθούμε ότι η κοφτερή μεριά των δοντιών της έχει φορά προς τα δεξιά, την τοποθετούμε πρώτα στο γρανάζι της καμπάνας και έπειτα στην άλλη άκρη όπου βρίσκεται το γρανάζι της λάμας. Αφού βεβαιωθούμε ότι όλοι οι οδηγοί της αλυσίδας έχουν μπει στη σχισμή της λάμας, τραβάμε τη λάμα προς τα δεξιά ώστε να τεντώσει η αλυσίδα. Στη συνέχεια τοποθετούμε το πλαϊνό καπάκι, φροντίζοντας ώστε ο ρεγουλαδόρος να μπει στην αντίστοιχη εγκοπή της λάμας. Για να γίνει αυτό, με τη μεριά του μπουζόκλειδου που έχει κατσαβίδι, περιστρέφουμε τη βίδα του ρεγουλαδόρου έως ότου μετακινηθεί και έρθει ακριβώς στη θέση της τρύπας.
Όταν γίνει αυτό, πιέζουμε καλά το καπάκι και στη συνέχεια βιδώνουμε τα παξιμάδια ελαφρά, ίσα που να συγκρατείται η λάμα στη θέση της. Τεντώνουμε την αλυσίδα, φροντίζοντας ώστε όλοι οι οδηγοί της να είναι μέσα στη σχισμή της λάμας και να μην βγαίνουν προς τα έξω. Αλλά παράλληλα, η αλυσίδα να μην είναι πολύ σφιγμένη, έτσι ώστε να μπορούμε να την περιστρέψουμε με το χέρι μας εύκολα. Όταν πετύχουμε το επιθυμητό σφίξιμο της αλυσίδας, βιδώνουμε καλά τα παξιμάδια συγκράτησης της λάμας. Το πριόνι είναι έτοιμο. Πάμε να βάλουμε μίξ βενζίνης λαδιού και λάδι για τη λίπαση της αλυσίδας, να εκκινήσουμε το πριόνι και να κόψουμε μερικά ξύλα για να δούμε πώς θα καταφέρνει για πρώτη δοκιμή το PC5610. Η Nakayama μας λέει ότι για το PC5610 η αναλογία βενζίνης λαδιού για δίχρονους κινητήρες είναι 40/1, οπότε σε ένα μπιτόνι με 4 λίτρα βενζίνης βάζουμε 100 ml λαδιού. Για τη λίπαση της αλυσίδας βάζουμε πάντα ποιοτικό λάδι, ειδικό για αλυσίδες αλυσοπρίωνων. Για να εκκινήσουμε το πριόνι, βάζουμε το διακόπτη ρεύματος στη θέση 1. Τραβάμε το τσόκ του αέρα στη θέση κλειστό. Κρατάμε κόντρα με το ένα μας χέρι τη λαβή του πριονιού και με το πόδι στο κάτω μέρος του πριονιού. Έπειτα, τραβάμε με ήπια δύναμη τη χειρόμιζα αρκετές φορές, έως ότου ακούσουμε το σκάσιμο. Όταν ακούσουμε το σκάσιμο, ότι δηλαδή παραλίγο ο κινητήρας να πάρει μπροστά, πατάμε τη σκαδάλη του γκαζιού για να πέσει το τσόκ του αέρα στη θέση ανοιχτό. Έπειτα, τραβάμε ξανά τη χειρόμιζα και βλέπουμε ότι το πριόνι παίρνει μπροστά. Πάμε να κόψουμε ένα κορμό από αρμυρίκι διαμέτρου περίπου 30 εκατοστών. Χωρίς να πατάμε τον γκάζι στο τέρμα, βλέπουμε ότι κόβεται με μεγάλη άνεση. Τέλος, ένας κορμός από αρμυρίκι διαμέτρου περίπου 45 εκατοστών κόβεται και αυτός άνετα, χωρίς την παραμικρή δυσκολία. Μη θέλοντας να ζορίσουμε το PC5610 χωρίς να έχει κάνει πρώτα ένα σχετικό στρώσιμο κινητήρας του, θα αφήσουμε για μελλοντικό βίντεο τις ικανότητές του σε μεγαλύτερους κορμούς. Αυτή ήταν η παρουσίαση του PC5610, ενός οικονομικού αλλά ισχυρού πριονιού της Nakayama. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε την παρουσίασή μου.